Στο Βέρμιον έγιναν παρουσία του βασιλέως, της βασιλίσης και του διαδόχου οι ετήσιοι αγώνες χιονοδρομιών. Οι βασιλείς φτάνουν στο Σέλι και κατευθύνονται στο μικρό νίκημα στο οποίο κατέλησαν. Το θέαμα του χιονισμένου τοπίου του Βερμίου είναι γραφικότατον. Η βασίλισσα και ο βασιλεύς με την ειδική αμφίεση χιονοδρόμου συναντούν τον διάδοχον που έλαβε μέρος στους αγώνας και ακολούθως παρακολουθούν τις επιδείξεις των χιονοδρόμων. Ενδιαφέρον σημείων των αγώνων υπήρξε η συμμετοχή ανδρών των λόγων ορεινών καταδρομών εις τας επιδείξεις. Οι σχηματισμοί των ΛΟΚ κατασκηνώνουν στην περιοχή των ασκήσεων. Μετά τον τερματισμό των αγωνισμάτων, ο βασιλεύς επέδωσε προσωπικώς τα βραβεία εις τους διακριθέντας χιονοδρόμους και προσέφερε ένα ζεύγος σκι εις νεαρών χιονοδρόμων του Βερμίου.